Το σημερινό περιστατικό συνέβη στη Γερμανία και έχει ως εξής. Μία γυναίκα επισκέφθηκε μια σχολή Krav Maga και θέλησε να γραφτεί ως μαθήτρια. Ο εκπαιδευτής, προφανώς καταλαβαίνοντας ότι κάτι δεν πάει καλά, δεν τη δέχτηκε. Εκείνη θύμωσε και αποφάσισε να τον εκδικηθεί προσπαθώντας να τον βρει και να τον μαχαιρώσει. Τι συνέβη όμως? Τον αναζήτησε το ίδιο βράδυ σε μια άλλη επιχείρηση. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει τη σχολή Krav Maga, ο εκπαιδευτής, έχει στην ίδια περιοχή και μια άλλη επιχείρηση. Πήγε λοιπόν να τον αναζητήσει. Στην αποθήκη αυτής της επιχείρησης βρήκε έναν υπάλληλο. Ζήτησε τον ιδιοκτήτη, ο οποίος δεν ήταν εκεί. Εκείνη θύμωσε, δεν το δέχτηκε και μαχαίρωσε τον υπάλληλο. Το σοκαριστικό της υπόθεσης είναι πως λίγα λεπτά πριν, το ίδιο βράδυ, είχε επισκεφτεί ένα παραπλήσιο βενζινάδικο, στο οποίο προσπάθησε να διαπράξει κλοπή. Ο υπάλληλος του βενζινάδικου την έπιασε να βάζει πράγματα στις τσέπες για να φύγει και μόλις πήγε να της κάνει παρατήρηση και να της ζητήσει να αφήσει τα πράγματα πίσω, μαχαίρωσε και αυτόν. Πάμε να δούμε το βίντεο. Ξεκινώντας, βλέπουμε τη δράστη να πλησιάζει το χώρο αφού έχει νυχτώσει. Φτάνοντας, ζητάει να δει τον εκπαιδευτή και ιδιοκτήτη της επιχείρησης και ο υπάλληλος της γνωστοποιεί ότι δεν βρίσκεται εκεί. Ας μιλήσουμε λίγο εδώ για τη στάση του σώματος του υπαλλήλου ενώ προσπαθεί να την κρατήσει μακριά. Παρατείνει το χέρι του αγγίζοντας τη γυναίκα, ενώ το πρόσωπό του γέρνει προς τα εμπρός. Δύο προβλήματα. Πρώτον, αγγίζοντας κάποιον μπορεί να κλιμακωθεί μια κατάσταση. Θα πρέπει όσο είναι εφικτό να έχω τα χέρια μου ψηλά χωρίς να τον αγγίζω και φυσικά να ελέγχω πολύ καλά την απόσταση ανά πάσα στιγμή, ώστε να έχω χρόνο αντίδρασης σε περίπτωση που δεχτώ επίθεση. Δεύτερον, το πρόσωπο δεν πρέπει ποτέ να είναι εκτεθειμένο, καθότι πρόκειται για ευάλωτο στόχο. Η γυναίκα δεν δέχεται το γεγονός ότι δεν βρήκε αυτόν που ήθελε και επιτίθεται στον υπάλληλο, ο οποίος τραυματίζεται από τα κοψίματα στο θώρακα και στο πρόσωπο. Παρά τα αυτά, συνεχίζει να μάχεται και δείχνει αν μη τι άλλο ότι διαθέτει εξαιρετική συναισθηματική φόρμα, αφού ένας τραυματισμός στο πρόσωπο ιδίως είναι πολλές φορές ικανός να αποτρέψει και τον πιο σκληροτράχυλο άνθρωπο. Επιχειρεί λοιπόν σε πρώτη φάση ανεπιτυχώς να κλείσει την απόσταση και να ελέγξει το μαχαίρι. Είτε διότι έκρινε ότι δεν μπορεί να διαφύγει, είτε απλά επειδή αποφάσισε ότι ήθελε να την αντιμετωπίσει. Σε δεύτερο χρόνο, αγκαλιάζει τη γυναίκα για να ελέγξει τις κινήσεις της. Το οπλισμένο χέρι όμως παραμένει έξω από τη λαβή, κάτι που την καθιστά ακόμη πολύ επικίνδυνη αφού μπορεί να αντιδράσει και να χρησιμοποιήσει το μαχαίρι. Τελικά καταφέρνει να ελέγξει το χέρι και να το φέρει πίσω από την πλάτη της, ενώ προς στιγμήν φαίνεται να την οδηγεί προς το έδαφος, κάτι πολύ σόφρον στη δεδομένη περίπτωση. Το ιδανικό θα ήταν να την κρατήσει κάτω, να της πάρει αν είναι δυνατόν το μαχαίρι και να καλέσει βοήθεια. Για κάποιο λόγο όμως αποφάσισε να τη σηκώσει και πάλι επάνω και να μπει σε διαδικασία νέας μάχης. Το βίντεο κάπου εδώ τελειώνει. Τελικά όμως ο αμυνόμενος γνωρίζουμε ότι κατάφερε να καλέσει την αστυνομία. Πάμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα πάνω σε αυτά που είδαμε. Πρώτον, απόσταση. Στη μάχη, όποιος ελέγχει την απόσταση, ελέγχει και τη ζημιά. Φρόντισε λοιπόν, εάν δεν θες να μπει σε μια συμπλοκή, να διατηρείς απόσταση. Δεύτερον, κάντο με σωστό τρόπο, με σωστή στάση σώματος. Μην προβάλλεις το κεφάλι σου, το πρόσωπό σου προς τα εμπρός. Αντίθετα, κράτα μια αμυντική στάση, έχει τα χέρια ψηλά, μην αγγίζεις τον επιτιθέμενο και σίγουρα φέρτα σε σημείο που μπορούν να προστατεύουν το κεφάλι σου σε ενδεχόμενο επίθεσης. Τρίτον, σωστή αντίδραση. Απέναντι σε ένα μαχαίρι, συνήθως έχω δύο επιλογές. Η πρώτη και καλύτερη θα είναι πάντα, εφόσον διαθέτω το χώρο, να κρατήσω μια απόσταση και να χρησιμοποιώ τα πόδια μου, να χρησιμοποιώ λακτίσματα ώστε να κρατήσω τον κίνδυνο μακριά. Ένας άνθρωπος που κρατάει μαχαίρι έναντι σε κάποιον που είναι άοπλος, προφανώς έχει πλεονέκτημα σε κοντινή απόσταση. Παρ' όλα αυτά, εάν δεν μπορώ να αποφύγω την κοντινή απόσταση, τότε θα πρέπει να μπορώ να ελέγξω το χέρι που κρατάει το μαχαίρι και βέβαια να αντεπιτεθώ. Εάν βρίσκομαι σε φιλικό περιβάλλον, όπως για παράδειγμα ήταν αυτός ο άνθρωπος στο χώρο εργασίας του, τότε εφόσον είναι και μυϊκά δυνατότερος, θα μπορούσε να επιλέξει, να υποτάξει, να ακινητοποιήσει τον αντίπαλό του. Τέταρτον, σχετικά με την τοποθεσία, είναι γεγονός πως η αποθήκη στο χώρο εργασίας μας, για παράδειγμα, είναι ένα μέρος στο οποίο δεν θα περιμέναμε να συμβεί κάτι σαν γι' αυτό. Παρ' όλα αυτά, όπως μας διδάσκει η ζωή και το συγκεκριμένο περιστατικό, όλα μπορούν να γίνουν, οπότε και πρέπει να τα περιμένουμε όλα.